θρησκευτική Κύθνος ή Θερμιά ανήκει στο νησιωτικό σύμπλεγμα των Κυκλάδων και βρίσκεται ανάμεσα στη Τζιά και στη Σέριφο. Η έκταση του νησιού είναι 99 τετραγωνικά χιλιόμετρα και οι μόνιμοι κάτοικοι του χωρίζονται στα δύο βασικά χωριά του, στη Χώρα και στη Δριοπίδα. Το περίφημο νησί με το κυκλαδίτικο ανάγλυφο τοπίο από τη μία άκρη του μέχρι την άλλη κρύβει ευχάριστες εκπλήξεις για τον επισκέπτη. Σίγουρα όμως οι πιο τολμηροί θα έχουν την ευκαιρία να ανακαλύψουν εικόνες και παραστάσεις που ευνηδιάζουν ακόμη και τους πιο πολύ ταξιδεμένους. Την εικόνα της Κύθνου με την απαράμιλη ομορφιά συνθέτουν οι θερμιώτικες ξερολιθιές, οι παραδοσιακοί ανεμόμυλοι και τα 359 πάλευκα ξοκλήσια που είναι χτισμένα διάσπαρτα και μαζί με τα σπουδαία αρχαιολογικά ευρήματα μαρτυρούν τα στοιχεία της ιστορικής ταυτότητας του τόπου. Εκτός από τους αρχαιολογικούς χώρους που αξίζει να επισκεφθείτε, δεν πρέπει να παραλείψετε μια επίσκεψη στο κάστρο της Οριάς για να απολαύσετε την περίφημη θέα στο απέραντο γαλάζιο και την απόλυτη γαλήνη που προσφέρει η τοποθεσία μακριά από τα επίγεια. Η Κύθνος, το όνομά της το οφείλει στον αρχηγό Κύθνο των Δριόπων που ήρθαν στο νησί από την Εύβοια. Το 1207 κατακτήθηκε από τους Ενετούς και το 1537 από τους Τούρκους. Έλαβε μέρος στην Ελληνική Επανάσταση και ενώθηκε με την Ελλάδα το 1832 μαζί με τα υπόλοιπα νησιά των Κυκλάδων. Η Κύθνος παρουσιάζει ιδιαίτερο αρχαιολογικό ενδιαφέρον, αλλά πολλές γνωστές αρχαιολογικές θέσεις δεν έχουν ακόμη ερευνηθεί ανασκαφικά. Ο Μαρουλάς, στη βορειοανατολική ακτή του νησιού, κοντά στα Λουτρά, ήταν η παλαιότερη εγκατάσταση των Κυκλάδων. Η θέση χρονολογείται στη Μεσολιθική περίοδο, 8.500 έως 6.500 π.Χ. Οι ανασκαφές έφεραν στο φως λείψανα κυκλικών κατασκευών που πιθανώς είχαν χρησιμοποιηθεί ως χώροι διαμονής καθώς και λίγες ταφές. Η οχυρωμένη Ακρόπολη στο βόρειο απόκρημνο άκρο του νησιού, που σήμερα είναι γνωστή ως το κάστρο της Οριάς ή του Κατακεφάλου, ταυτίζεται με την πρωτεύουσα του νησιού στα βυζαντινά χρόνια και επί Λατινοκρατίας, αλλά όπως φαίνεται ήταν ήδη κατοικημένη από την προϊστορική εποχή. Το κάστρο είναι χτισμένο πάνω σε ψηλόκρημνους και απότομους βράχους, ανάμεσα στους λόφους Σκλάβο και Γιαλούδι, κοντά στο ακροτήρι του Κατακέφαλου. Όλη η περιοχή του κάστρου έχει την ίδια έκταση με την Ακρόπολη των Αθηνών. Εδώ βρίσκεται και ο Ιερός Ναός της Ελεούσας που ανήκε στην οικογένεια των Φράγκων Γοζαδίνων. Η σημαντικότερη θέση των ιστορικών χρόνων είναι αναμφισβήτητα το Βριόκαστρο ή Ριγόκαστρο, όπως ονομάζεται σήμερα η αρχαία πρωτεύουσα του νησιού στη βορειοδυτική ακτή του νησιού, η ομώνυμη σύμφωνα με τις αρχαίες πηγές Κύθνος. Οι επιφανειακές έρευνες των ετών 1990-95 έφεραν στο φως πλούσια ευρήματα και κατανοήθηκε σε μεγάλο βαθμό η πολεοδομία και η οικιστική οργάνωση της πόλης, η οποία, όπως μαρτυρούν τα ευρήματα, κατοικήθηκε αδιάκοπα από το 10ο π.Χ. έως και τον 7ο μετά Χριστόν αιώνα. Ανάμεσα στα ευρήματα σημαντική θέση κατέχουν οι επιγραφές, τα θραύσματα αρχαϊκών πίθων με ανάγλυφη διακόσμηση και η αττική κεραμική των αρχαϊκών και κλασικών χρόνων. Με βάση τα επιφανειακά ευρήματα, η εγκατάλειψη της πόλης τοποθετείται στον 7ο μετά Χριστόν αιώνα, όταν οι κάτοικοι μετακινήθηκαν στον οχυρωμένο οικισμό του κάστρου.
Το 2001, κατά τη διάρκεια συμπληρωματικής επιφανειακής έρευνας, εντοπίστηκε ένα ακόμη ιερό της Άνω πόλης, το οποίο βρίσκεται στο βορειότερο άκρο του ίδιου πλατώματος. Κατά την ανασκαφή που ακολούθησε το 2002 και 2003, μέσα στο στρώμα καταστροφής και εγκατάλειψης που κάλυπτε το ναό και τον περιβάλλοντα χώρο, βρέθηκαν πολυάριθμα αφιερώματα χρονολογούμενα από τους αρχαϊκούς έως και τους ελληνιστικούς χρόνους. Το άδυτο βρέθηκε αδιατάρακτο, με τα πολυάριθμα αναθήματα ακόμη στη θέση τους. Πρόκειται για περίπου 1500 πολύτιμα ως επιτοπλίστων αφιερώματα, χρονολογούμενα κυρίως στους αρχαϊκούς χρόνους. Μολονότι είναι πρόωρο να διατυπώσουμε τεκμηριωμένη πρόταση για την ταυτότητα της λατρευόμενης θεότητας, εντούτοις με βάση το είδος των αναθημάτων και τα επιμέρους χαρακτηριστικά της λατρείας, είναι δυνατόν να στηριχθεί η υπόθεση ότι η θεότητα ήταν γυναικεία. Το έβριμα της Κύθνου θα οδηγήσει αδιαμφισβήτητα στην καλύτερη κατανόηση της αρχαίας ελληνικής θρησκείας και των λατρευτικών και τελετουργικών συνηθιών, ιδιαίτερα της αρχαϊκής περίοδου. Χαρίζει στις διακοπές μια ξεχωριστή νότα με ατέλειωτες ρομαντικές βόλτες στα γραφικά χωριουδάκια και τους παραθαλάσσιους οικισμούς της, μέχρι και παιχνιδάκια ανάμεσα στα δεδαλώδη σοκάκια της χώρας με τα χαρακτηριστικά τους στεγάδια και τις ασβεστομένες παραστάσεις. Στη χώρα μην παραλείψετε να επισκεφτείτε το εικαστικό εργαστήρι του Αντώνη Κοζαδίνου και της Άρτεμις, που φτιάχνουν πραγματικά αριστουργήματα γνήσιας λαϊκής τέχνης. Οι δύο σημαντικοί αυτοί καλλιτέχνες, εκτός από τα λαϊκά μοτίβα των συνθέσεών τους, φιλοτεχνούν και ενδιαφέρουσες εικόνες βυζαντινής τεχνοτροπίας. Στον Μέριχα, το λιμάνι της Κύθνου, εκτός από ξενοδοχεία και πληθώρα τουριστικών καταλυμάτων για τη διαμονή σας, θα βρείτε δεκάδες μαγαζιά με ελληνική και ξένη μουσική για τη νυχτερινή σας διασκέδαση. Επίσης, στα γραφικά ταβερνάκια, ουζερί και εστιατόρια που βρίσκονται πλάι στο κύμα, θα γευτείτε φρέσκα ψάρια και θαλασσινά. Δύο βήματα από το Μέριχα, ο επισκέπτης θα συναντήσει την πανέμορφη εκκλησία της Παναγιάς της Φλαμπουριανής. Σύμφωνα με την παράδοση, τα ίχνη που διακρίνονται από την παραλία ως την εκκλησία είναι της Παναγιάς. Η παραλία του όρμου είναι αμμουδερή και ήσυχη και τον Αύγουστο γίνεται ακόμη πιο ιδηλιακή από τα κρινάκια της άμμου που φυτρώνουν εδώ. Η Δριοπίδα είναι ο δεύτερος μεγάλος οικισμός του νησιού μετά τη χώρα και η παραδοσιακή του φυσιογνωμία το κατατάσσουν ως ένα από τα γραφικότερα χωριά των Κυκλάδων. Μερικά από τα όμορφα χαρακτηριστικά του Σύλακα είναι τα πλακόστρωτα δρομάκια και τα σοκάκια του. Τα ολόλευκα διόροφα σπιτάκια του απλώνονται αμφιθεατρικά στις βουνοπλαγιές που τα προστατεύουν από τους δυνατούς βόρειους ανέμους. Η τέχνη των κεραμικών, ιδιαίτερα ανεπτυγμένη στην περιοχή, αποδεικνύεται και από τις κόκκινες κεραμοσκεπές που διακοσμούν τα σπίτια του σε αντίθεση με εκείνα της χώρας.
Θα καθίσετε ή θα βολτάρετε στην πιάτσα και θα αγναντέψετε από την πλατεία την όμορφη συνοικία του Γαλατά, η οποία καμαρώνει για τις δύο όμορφες εκκλησούλες της Αγίας Άννας και του Αγίου Μινά, με το υπέροχο ξυλόγλυπτο τέμπλο στο δεσποτικό θρόνο του και το θαυμάσιο επιτάφιο. Στην παραδοσιακή Δριοπίδα ή Σύλακα, οι λαϊκές παραδόσεις και η ιστορία ζωντανεύουν μέσα από τα έθιμα που αναβιώνουν οι ντόπιοι και από τα μουσιακά εκθέματα και αξιοθέατα. Ένα από τα πολλά πρόσωπα της Κύθνου αποτελεί και το τουριστικό της θέρετρο, τα λουτρά. Τα λουτρά πήραν το όνομά τους από τις ιαματικές τους πηγές γνωστές από την αρχαιότητα. Στα ιαματικά λουτρά θα δείτε και τους λουτήρες της βασίλισσας Αμαλίας και του Όθωνα. Η βασίλισσα επισκεπτόταν συχνά την Κύθνο για τις ιαματικές πηγές της που βρίσκονται μέσα στο ξενία της Κύθνου και αναβλύζουν θιούχα, αλατούχα και σιδηρούχα νερά κατάλληλα για διάφορες παθήσεις. Αυτά τα νερά προέρχονται από δύο πηγές, την πηγή των Αγίων Αναργύρων και την πηγή Κακάβου. Στον οικισμό των Λουτρών, με την πολύ καλή τουριστική υποδομή, θα βρείτε αρκετά καταλύματα και ξενοδοχεία για τη διαμονή σας και θα απολαύσετε την εκπληκτική θέα από τα κτίσματα που είναι σκαρφολωμένα στην πλαγιά του οικισμού. Μη χάσετε το κυθνιώτικο ηλιοβασίλεμα και τη βόλτα στη μεγάλη μαρίνα των Λουτρών, η οποία μέχρι πριν λίγα χρόνια εξυπηρετούσε μαζί με το λιμάνι του Μέριχα τα πλοία που έδαιναν στο νησί. Σήμερα αποτελεί απάγγιο για τα πολυτελή σκάφη αναψυχής. Κοντά στα Λουτρά βρίσκεται η παραλία Σχοινάρη με την ψηλή άμμο και τα ασβεστομένα αρμυρίκια που προσφέρουν προστατευτική σκιά στους λόμενους. Δεκάδες γραφικά ξοκλήσια και αρκετά αξιόλογα μοναστήρια με μεγάλη ιστορική σημασία στολίζουν ολόκληρο το νησί και αξίζει να τα επισκεφθείτε. Η Κύθνος φημίζεται επίσης για τους υπέροχους ναούς της και κάθε χρόνο συγκεντρώνει πλήθος προσκυνητών. Τα μοναστήρια που είναι αφιερωμένα στην Παναγία Κανάλα, προστάτηδα του νησιού, και στην Παναγία του Μήκους αποτελούν τα σπουδαιότερα του νησιού τόσο για την ιστορία τους όσο και για τα θαύματα των Αγίων τους. Η Παναγία Κανάλα συγκεντρώνει κάθε χρόνο πλήθος πιστών που έρχονται να προσκυνήσουν τη χάρη της από διάφορα μέρη της Ελλάδας.